Κοιτάξτε να δείτε. Μετά το 16ο-17ο αιώνα, αυτή η μεγάλη επιστημονική επανάσταση, Γαλιλαίος, Κοπέρνικος, δημιουργήθηκε μια αντίληψη του σύμπαντος εντελώς ηλιστική και μηχανοκρατική. Το σύμπαν ήταν μια μηχανή υλική και μέσα σε αυτή την λογική αναπτύσσονται όλες οι φυσικές θεωρίες. Όταν μπαίνουμε στον 20ο αιώνα, τέλος 19ου με 20ο αιώνα, όλα ανατρέπονται. Αντιλαμβανόμαστε ότι αυτό το οποίο ονομάζαμε υλικό σύμπαν δεν ήταν και τόσο υλικό. Με τη λογική ότι η αίσθησή μας, η πειραματική επιβεβαίωση του τι είναι ύλη γύρω μας, άρχισε να ανατρέπεται ριζικά. Αυτό το οποίο αντιληφθήκαμε πειραματικά πάντοτε λέω και όχι μόνο θεωρητικά, ήταν ότι αυτό το οποίο λέμε ύλη και συνθέτει αυτή την πραγματικότητα, είτε την αστρονομική είτε σε οτιδήποτε επίπεδο, δεν είναι τίποτα άλλο από μια εικόνα του πραγματικού σύμπαντος. Δηλαδή ένα matrix το οποίο αντιλαμβανόμαστε. Δηλαδή ο άνθρωπος, οτιδήποτε αντιλαμβανόμαστε γύρω, είναι ένα matrix, είναι μια εικόνα μιας άλλης πραγματικότητας η οποία συνυπάρχει με μας, αλλά δεν γίνεται αντιληπτή από μας. Με τον τρόπο αυτό αναπτύσσεται μια επανάσταση της φυσικής, την οποία ακόμα δεν έχουμε αφομοιώσει και τόσο καλά, παρόλο ότι είμαστε στον 21ο αιώνα, η οποία αναπτύσσει όχι μόνο θεωρίες, αλλά αποδεικνύει και πειραματικά γεγονότα ενός άλλου κόσμου, μη αισθητού, έξω δηλαδή από τη δυνατότητα της ανθρώπινης φυσιολογίας, ο οποίος κόσμος αυτός είναι πλέον μέσα στα όρια της φυσικής, της αποδεικτικής και πειραματικής φυσικής. Αυτά που είπε ο Μάνος ολοκληρώνονται με δύο μεγάλες θεωρίες της φυσικής. Όλοι θα ξέρουμε τις θεωρίες σχετικότητας του Αϊνστάιν, οι οποίες αναφέρονται στον μεγάκοσμο και βέβαια αναπτύσσεται και η κβαντομηχανική για τον μικρό κόσμο. Πάρα πολύ ωραία ηχούν όλα αυτά, αλλά δυστυχώς αυτές οι δύο θεωρίες είναι ασύμβατες. Μεγάκοσμος από τη μια, μικρόκοσμος από την άλλη. Γι' αυτό τον λόγο αναπτύχθηκε η θεωρία χορδών ή, για να είμαστε πιο ακριβείς, οι θεωρίες χορδών που προσπαθούν να ενοποιήσουν αυτές τις δύο θεωρίες, κυρίως δηλαδή να ενοποιήσουν αυτές τις τέσσερις μεγάλες δυνάμεις που λέμε στη φύση, δηλαδή την ισχυρή πυρηνική, την ασθενή πυρηνική, τον ηλεκτρομαγνητισμό και τέλος τη βαρύτητα. Η δίστροπη βαρύτητα είναι που μας δημιουργεί όλα τα προβλήματα, αλλά ας είμαστε ικανοποιημένοι ότι οι σύγχρονες αυτές θεωρίες μας δίνουν μια άλλη θεώρηση για το σύμπαν. Πραγματικά αυτή η θεωρία υπάρχει. Υπάρχει θεωρητικά. Τη στιγμή αυτή δεν μπορούμε να το αποδείξουμε πειραματικά. Για να δώσω να καταλάβετε τι συμβαίνει. Όλα τα πράγματα μέσα στη φύση μπορούν να εξηγηθούν μέσω εξισώσεων. Θυμόστε στο Λύκειο, στο γυμνάσιο, που λύναμε εκείνες τις δευτεροβάθμιες εξισώσεις, τριτοβάθμιες, τετραβάθμιες, ανάλογα το βαθμό της εξίσωσης που μας ταλαιπωρούσαν τότε, είχαμε και τον αντίστοιχο αριθμό λύσεων. Δηλαδή λέγαμε δευτέρου βαθμού έχει δύο λύσεις το πρόβλημα. Επειδή είναι πολύπλοκες αυτές οι εξισώσεις, οι οποίες περιγράφουν το σύμπαν, είναι μια περίεργη, τη λέμε κυματοσυνάρτηση ψ, οι λύσεις που προκύπτουν και ικανοποιούν αυτή την πολύπλοκη εξίσωση είναι πάρα πολλές. Αυτό σημαίνει ότι για κάθε τέτοια λύση προκύπτει και ένα ξεχωριστό σύμπαν με διαφορετικές ιδιότητες κάθε φορά. Αυτά τα σύμπαντα όμως δεν συνυπάρχουν με βάση την βασική θεωρία περί πολλαπλών συμπάντων. Βεβαίως, έχει διατυπωθεί και η θεωρία ότι πιθανότατα όλα αυτά τα σύμπαντα συνυπάρχουν μεν, αλλά εμείς αντιλαμβανόμαστε μόνο ένα. Άρα καταλαβαίνετε, ένας κόσμος πολυσυμπάντων, κατά κάποιο τρόπο, με διαφορετικές ιδιότητες. Αυτό, η σύγχρονη έκφραση της θεωρίας της σχετικότητας μπορεί να το αντιμετωπίσει με μεγάλο ενδιαφέρον πειραματικά πλέον. Και θα είναι ενδιαφέρον να το συζητήσουμε αυτό το θέμα. Εμένα μ' αρέσουν αυτές οι προσεγγίσεις της σύγχρονης φυσικής για τα πολυσύμπαντα, αντιπαράλληλα σύμπαντα, σύμπαντα φυσαλίδων. Είναι πολύ ωραίες οι απεικονίσεις αυτές. Βέβαια, όπως είπε ο Μάνος,
Όλα αυτά προέρχονται από τους απειρισμούς που βρίσκουμε στις λύσεις των εξισώσεών μας και χρειάζεται να βάζουμε όλο και παραπάνω διαστάσεις για να λύσουμε κάποιο πρόβλημα. Είναι η λεγόμενη θεωρία κορδών, οι υπερσυμμετρικές θεωρίες, αλλά είναι ωραίο να αντιληφθούμε ότι η σύγχρονη φυσική προσεγγίζει τα θέματα πολύ, μάλλον με πιο μεγάλη φαντασία από τις σύγχρονες σκηνοθέτες ή κινηματογραφιστές στον κινηματογράφο ή στην τηλεόραση. Συμβαίνει ταυτόχρονα. Απλώς θα υπενθυμίσω ή θα αναφέρω κατά κάποιο τρόπο αυτό το οποίο λέει για αυτά ακριβώς τα πολυσύμπαντα μια άλλη έκφραση, θεωρία της σχετικότητας. Αυτό το οποίο γνωρίζουμε πειραματικά πλέον, όχι θεωρητικά, όπως σας είπα προηγουμένως από την κύματοσυνάντηση ψη, είναι ότι ό,τι αντιλαμβανόμαστε γύρω μας είναι η προβολή ενός πραγματικού τετραδιάστατου και μη ευκλείδιου χώρου πάνω σε έναν παραμορφωτικό καθρέφτη, τον οποίο μπορούμε να αντιληφθούμε, γιατί ο καθρέφτης είναι 3 διαστάσεων και ευκλείδιος. Αυτό το παραμορφωτικό καθρέφτη, για όσους γνωρίζουν λίγο φυσική μαθηματικά, είναι ο χώρος Μινκόφσκι που λέμε. Άρα εμείς βλέπουμε γύρω μας, εγώ βλέπω εσάς, βλέπω οτιδήποτε. Αυτό που βλέπω είναι η προβολή μιας πραγματικότητας η οποία συνυπάρχει με μένα, αλλά δεν μπορώ να την αντιληφθώ. Εμείς μπορούμε να αντιληφθούμε δηλαδή πραγματικότητες οι οποίες κινούνται με ταχύτητες μέχρι την ταχύτητα του φωτός. Αυτό δεν συνεπάγεται ότι δεν υπάρχουν ταχύτητες μεγαλύτερες του φωτός, αλλά εμείς δεν μπορούμε να αντιληφθούμε αυτόν τον χώρο λόγω αδυναμίας της βιολογίας μας, της ανθρώπινης βιολογίας. Άρα, τη στιγμή αυτή που μιλάμε, έχουμε την αίσθηση ότι μιλάμε δύο εικόνες, όπως στον υπολογιστή υπάρχουν δύο άνθρωποι που τους βλέπουν πάνω σε αυτό το εκράν που μιλάνε. Δεν μιλάει όμως η εικόνα που έχουμε την εντύπωση, μιλάει ο πραγματικός εαυτός μας, όπου είναι κάτι πολύ περισσότερο από την εικόνα μας. Αλλά αυτόν δεν μπορούμε να το αντιληφθούμε. Είμαστε έρμεα της εικόνας μας και όχι του πραγματικού εαυτού μας που συνυπάρχει με την εικόνα μας. Είναι μια πολύ ενδιαφέρουσα θεωρία, πειραματικά αποδεδειγμένη όμως. Εγώ θα σταθώ σε ένα σημείο που είπε ο Μάνος. Αντιλαμβανόμαστε τον κόσμο έτσι όπως μας επιτρέπουν οι αισθήσεις μας να τον αντιληφθούμε. Και αν νομίζουμε ότι αυτό είναι κάτι το μακρινό, κάτι το απατηλό, αρκεί να κοιτάξετε με γυμνά μάτια τον ουρανό μας. Θα δείτε λαμπρά αστέρια τη νύχτα, που αν τα μετρήσετε θα είναι τουλάχιστον 3.000 αστέρια. Αν δεν είναι τόσα, δεν είναι τόσα. Είναι πολλά, μα πάρα πολλά εκατομμύρια. Αν βάλετε κι άλλα θα δείτε άλλον ουρανό, αν πάρετε μικρό τηλεσκόπιο άλλον ουρανό και αν πάρετε μεγάλο τηλεσκόπιο δεν θα μπορείτε να μετρήσετε τα αστέρια. Βέβαια όλα αυτά, και μου άρεσε πάλι μια προσέγγιση, αν ζούμε σε αυτόν τον κόσμο, έχουμε ξαναζήσει ή τα έχουμε ξαναδεί όλα αυτά, όλα μα όλα ξεκινάνε από την ελληνική προσοκρατική φιλοσοφία. Όλα τα είχαν πει ότι αντιλαμβανόμαστε διαφορετικούς κόσμους, ότι μπορεί να συνυπάρχουν με εμάς, ότι αυτά τα οποία έχουμε ζήσει, όπως μιλάμε τώρα και θα ξαναμιλήσουμε και θα τα βρούμε ακριβώς ήδη αντιμένοι στην ίδια θέση, τα είχαν πει οι στοικοί φιλόσοφοι. Στοικοί φιλόσοφοι. Ο κόσμος επαναλαμβάνεται και κόσμος. Να πούμε δηλαδή ότι εμείς οι Έλληνες όταν λέμε σύμπαν εννοούμε αυτό το υπερσύμπαν. Όλοι οι άλλοι από την παράλληλα σύμπαν είναι διαφορετικοί κόσμοι οι οποίοι ενυπάρχουν μέσα σε ένα υπερσύμπαν. Όχι μόνο οι Στοικοί, ο Νεμέσιος ο επίσκοπος έμεσας της Συρίας και αυτός μίλησε για τον επαναλαμβανόμενο κύκλο της ζωής, για τον παγωμένο χρόνο δηλαδή που επανέρχεται πάλι. Και έρχεται η σύγχρονη θεωρία της σχετικότητας, η κβαντομηχανική, τα αντιπαράλληλα σύμπαντα μάλλον, τα σύμπαντα αφισαλίδες και μας μιλάνε πάλι για αυτόν τον κόσμο, ο οποίος πιθανότατα λέει μια θεωρία μας αντιλαμβάνεται σαν σύμπαν καθρέφτης και δεν τον αντιλαμβανόμαστε. Όχι.